Σήμερα έχουμε την τιμή να βρεθούμε με τον κύριο Γιάννη Γκένο, έναν από τους τελευταίους εκπροσώπους ενός αρχαίου επαγγέλματος. Ο κύριος Γιάννης είναι γανοματής, ένας τεχνίτης που με τα χέρια του και την εμπειρία του δίνει νέα ζωή σε παλιά χάλκινα σκεύη. Θα μας μιλήσει για την τεχνική του γανώματος, για τα μυστικά της διαδικασίας και για τη σημασία που έχει αυτή η παράδοση στη ζωή των ανθρώπων. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για τη τιμή που μου κάνετε. Ονομάζομαι Ιωάννης Γκένος, είμαι από τη Ξάνθη. Ο πατέρας μου ήταν χαλκουργός, επίσης και ο παππούς μου, και εγώ συνέχισα την πατροπαράδοτη εργασία αυτή, την οποία εξασκώ ακόμα. Ο παππούς μου και ο πατέρας μου ήταν από τους σπάνιους τεχνίτες στη Ξάνθη και γενικότερα στη Θράκη, οι οποίοι από ένα χάλκινο φύλλο χαλκού μπορούσαν και κατασκεύαζαν ολόκληρο σκεύος για μαγειρική. Ήτανε σπάνιοι τεχνίτες στη δουλειά τους. Στον παππού και τον προσπάπου ποιος τη δίδαξε τη διαδικασία? Από ό,τι νομίζω, με την ανταλλαγή τότε, ο προπάπους μου πρέπει να ήρθαν από την Κωνσταντινούπολη, οι οποίοι τη φέρανε από εκεί τη τέχνη αυτή, γιατί η Κωνσταντινούπολη φημίζεται για τους χαλκουργούς της και τη μάθανε και στο παππού μου και στο πατέρα μου, την οποία την έμαθα και εγώ από αυτούς. Πόσο διαδεδομένο ήταν το επάγγελμα αυτό στις παλιότερες γενιές? Το επάγγελμα αυτό, από ό,τι θυμάμαι εγώ, γιατί από μικρό παιδάκι βοηθούσα τον πατέρα μου, παλαιότερα τα χάλκινα σκεύη σε όλα τα σπίτια ήταν η πρώτη ανάγκη του σπιτιού. Οπότε ήταν όλα χάλκινα και τα κουτάλια ακόμα και τα πυρούνια ήταν χάλκινα. Οπότε το χρόνο μια φορά υποχρεούταν η νοικοκυρά, όλες οι νοικοκυρές, να τα γανώσουν. Οπότε θυμάμαι, μας τα φέρνανε στο χωριό μας, στο σπίτι μας, είτε πηγαίναμε εμείς με τον πατέρα μου σε κάποιο χωριό και τον βοηθούσα κι εγώ σαν μικρό παιδί και τα φτιάχναμε, τα γανώναμε για να μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν οι νοικοκυρές στη κουζίνα τους. Από ό,τι θυμάμαι, εκτός από τη Ξάνθη που είμαστε εμείς, και σε όλους τους νομούς, σε όλες τις περιοχές, παντού υπήρχαν 1, 2, 3, 5 γανοτίδες που γανώνανε όλα τα σκεύη της περιοχής. Γιατί ήταν η πρώτη ανάγκη που έπρεπε ο κόσμος κάθε χρόνο τουλάχιστον μία φορά να τα γανώσει για να μην οξυδώνεται το φαγητό τους. Γιατί το γάνομα, όταν φύγει κάποια στιγμή από το χάλκινο σκεύος, είναι επικίνδυνο για τη μαγειρική. Πρέπει ο χαλκός να γανώνεται, να επινικελώνεται, όπως το λέμε στη δικιά μας τη γλώσσα, για να μπορεί να μαγειρεύει και να κάνει ένα πολύ ωραίο φαγητό, υγιεινό καταρχήν και πολύ νόστιμο στην ουσία. Η αλήθεια είναι ότι ξεχωρίζει στη γεύση. Στη γεύση 100% ξεχωρίζει, γιατί το χάλκινο σκεύος ζεσταίνεται ομοιόμορφα και ψήνει το φαγητό πολύ καλύτερα από τα καινούργια τα σκεύη που μας διαφημίζει η τηλεόραση και γενικότερα που μπήκαν στη ζωή μας. Ποια είναι η σημασία του γανώματος, της τεχνικής, στην ελληνική μας παράδοση? Και σήμερα ακόμα υπάρχουν χωριά στην Ελλάδα που κάνουν κουρμπάνια. Η λέξη κουρμπάνια προέρχεται από τη τουρκική διάλεκτο που γιορτάζουν, ας πούμε, όπως ο προφήτης Ηλίας, μαζεύονται στο ξοκλήσι, σφάζουν τα σφαχτά, τα οποία τα μαγειρεύουν σε καζάνια χάλκινα, τα οποία γίνεται νοστιμότερο το φαγητό και καλύτερο, γιατί δοκιμάσανε και σε άλλα σκεύη, τα οποία είναι ανοξίδωτα και δεν τους πέτυχε η εκδήλωση, ας πούμε. Γιατί δεν μαγειρεύτηκε σωστά, δεν έγινε νόστιμο. Το χάλκινο σκεύος πάντα δίνει τη δυνατότητα της νοστιμιάς. Όσο για τη τεχνική του επαγγέλματος που λέμε, μέρα με την ημέρα, χρόνο με το χρόνο, χάνεται. Ήδη έχει χαθεί. Να φανταστείτε ότι στο νομό Ξάνθης παλαιότερα μπορεί να υπήρχαν 10 και 20 επαγγελματίες χαλκουργοί. Σήμερα δεν υπάρχει ούτε ένας. Είμαι μόνο εγώ.
ο οποίος και εγώ σιγά σιγά με τα χρόνια που περνάνε πιστεύω να το σταματήσω. Έχω 2 γιους οι οποίοι δεν ακολούθησαν, δεν έμαθαν τη τέχνη αυτή, οπότε πιστεύω ότι σιγά σιγά χάνεται αυτή η δουλειά. Και σαν δουλειά και σαν πατροπαράδοτη εργασία που έδινε ζωή στη Ξάνθη με τα χάλκινα σκεύη. Υπάρχουν άλλοι που κάνουν αυτό το επάγγελμα στον ελλαδικό χώρο? Όσο για τεχνίτες χαλκουργούς, από ό,τι ξέρω στην Ελλάδα, μπορεί να υπάρχουν σε κάποιους νομούς λίγοι, οι οποίοι και αυτοί είναι παππούδες με τη σειρά τους και σιγά σιγά τα παρατάνε και από ό,τι ξέρω επιβιώνουν κιόλας οι παππούδες και οι νεότεροι, τα παιδιά τους ας πούμε, δεν εξασκούν το επάγγελμα αυτό. Από ό,τι νομίζω, αν υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα, ας είναι 5 σήμερα, που δεν το νομίζω να είναι 5, γιατί μέρα με την ημέρα χάνονται όλοι. Από τα σύνορα της Τουρκίας, της Ελλάδος, με φωνάζουν σε όλη την Ελλάδα, έως την Κρήτη, σε όλα τα νησιά, αυτοί που με βλέπουν και θέλουν να φτιάξουν κάποια σκεύη χάλκινα, με φωνάζουν, μου παίρνουν τηλέφωνο, περιμένω να μαζευτούν 2, 3, 5 δουλειές, οπότε αποφασίζω κάποια στιγμή να πάω στο νομό αυτό, να φτιάξω αυτά τα χάλκινα σκεύη, τα οποία τα χρειάζονται οι άνθρωποι, ξέρουν την αξία τους, ξέρουν πώς να τα χρησιμοποιήσουν, οπότε κατά καιρούς κάνω περιοδίες σε όλη την Ελλάδα. Όσο αφορά και με τα χαμένα επαγγέλματα που υπήρχαν, ο Σαμαράς, ο Σαμαρτζής όπως το λένε, ο Καρεκλάς και διάφορα άλλα επαγγέλματα, μου κάνανε την πρόταση να πάω σε μια έκθεση στη Ρόδο για 15 μέρες να στήσω τα εργαλεία μου, οπότε να περνάει ο κόσμος και να βλέπει το χαμένο επάγγελμα και αυτό που είναι στην παράδοση όπως τα υπόλοιπα. Ποια είναι τα βασικά εργαλεία και υλικά που χρησιμοποιείτε για το γάνομα? Το πρώτο βασικό εργαλείο είναι η φωτιά. Παλαιότερα οι παππούδες και οι πατεράδες μας γανώνανε με ξύλα και με φωτιά. Τώρα όμως εξελίχθηκε λίγο η τέχνη αυτή. Δουλεύουμε με υγραέρια, με προπάνια και με φλόγιστρα, ας το πούμε. Όσο αφορά τα εργαλεία, χρειάζεται ένα σφυρί, μία πένσα ας πούμε, μία λαβή για να μπορούμε να πιάνουμε τα χάλκινα σκεύη, η οποία είναι μακριά λαβή, για να μπορούμε να μην καιγόμαστε. Όσο αφορά τα υλικά, χρειαζόμαστε καταρχήν το κασίτερο. Ο κασίτερος είναι ένα υλικό, ένα μέταλλο, το οποίο είναι πανάκριβο. Αυτό το μέταλλο έρχεται στο χαλκό και επινικελώνει το χαλκό. Αυτό είναι το γάνομα και είναι πανάκριβο, όπως είναι ο χρυσός, το ασίμι. Μπορείτε να μας περιγράψετε λίγο τη διαδικασία από τη στιγμή που φέρνει η νοικοκυρά? Η διαδικασία είναι καταρχήν το χάλκωμα που μας φέρνει μια νοικοκυρά για να το επινικελώσουμε, να το γανώσουμε. Η πρώτη μας δουλειά είναι να το βάλουμε στη φωτιά, να το κάψουμε, να φύγουν όλα τα ξένα σώματα που είναι πάνω στο χαλκό, να μείνει μόνο ο χαλκός, γιατί έχει βρωμιές επάνω, έχει διάφορα σώματα, μαυρίλες ας πούμε, να καούνε όλα, να μείνει μόνο ο χαλκός, να διορθωθεί με το σφυράκι, με το ξύλινο το σφυράκι, μπορεί να έχει βαθουλώματα και τέτοια, να επιδιορθωθεί, να μπει σε ένα φάρμακο που λέγεται κεζάπι. Οπότε μπαίνει στο φάρμακο, το καθαρίζουμε, το τρίβουμε με άμμο για να γυαλίσει λίγο, το ξαναβάζουμε στο φάρμακο και μετά το βάζουμε στη φωτιά για να γίνει η επάλυψη του κασίτερου. Οπότε γίνεται η επάλυψη, γίνεται ένα στρώμα πάνω στο χαλκό, επινικέλωμα, το πλένουμε, από εκεί και μετά είναι έτοιμο να το πάρει η κάθε νοικοκυρά για κάθε χρήση, να μαγειρέψει. Δεν είναι περισσότερα σήμερα να μαγειρεύουνε, μερικοί τα θέλουν και για διακόσμηση, για τα εκθέματα. Μερικά πράγματα έχουν και μια συναισθηματική αξία.
Κάποια καινούρια νοικοκυρά τώρα έχει ένα σκεύος από τη γιαγιά της, έστω από τον παππού της, από τη μάνα της, το οποίο δεν θέλει να το χάσει, μας το φέρνει, το καθαρίζουμε, το δουλεύουμε, το γυαλίζουμε που έχει άλλη διαδικασία, το κρεμάει στην κουζίνα της ή σε μια έκθεση που έχει στο σπίτι για να της θυμίζουν όλα αυτά τα πράγματα, τη μητέρα της, τη γιαγιά της, τον παππού της, τέλος πάντων μια εποχή άλλη. Από τη στιγμή που θα γανωθεί ένα αγγείο, Ναι. Πόσο διάστημα κρατάει? Όταν είναι για χρήση, το χρόνο τουλάχιστον μία φορά πρέπει να γανωθεί για να μπορεί να μαγειρεύει σωστά και ακίνδυνα. Αν όμως δεν μπαίνει συχνά στη φωτιά, μπορεί να πάει και 2 χρόνια. Δηλαδή κάθε 2 χρόνια, είναι έκθεμα, αλλά κάθε 2 χρόνια για να χρησιμοποιηθεί θέλει γάνομα. Ποιο είναι το δυσκολότερο μέρος της διαδικασίας κατά τη διάρκεια της τεχνικής? Το δυσκολότερο μέρος της εργασίας είναι ότι η δουλειά αυτή γίνεται με φωτιά, γίνεται με θερμοκρασία. Πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός και με τις τσιμπίδες που δουλεύουμε, γιατί δουλεύουμε στη φωτιά. Ο κασίτερος για να λιώσει θέλει 320 βαθμούς θερμοκρασία. Δεν μπορεί να λιώσει λιγότερα, ούτε περισσότερο. Περισσότερο το χάνουμε το σκεύος. Γι' αυτό ακριβώς πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, να μην καούμε καταρχήν και να μην χαλάσουμε το χαλκό, το σκεύος. Πόσο χρόνο, κύριε Γιάννη, χρειάζεται για να γανωθεί ένα αγγείο? Τα αγγεία, τα χάλκινα σκεύη είναι διάφορα. Ένα κατσαρουλάκι, ας πούμε, χρειάζεται διαφορετικό χρόνο από ένα καζάνι μεγάλο που μαγειρεύουμε. Αλλά μέσον όρων, από τη στιγμή που θα μας το φέρει η νοικοκυρά μέχρι να της το παραδώσουμε, θέλει τουλάχιστον 2-3 ώρες ένα σκεύος να γίνει τέλειο. Ποιο είναι το μεγαλύτερο αγγείο που έχετε χρησιμοποιήσει με την τεχνική του κασίτερου? Το μεγαλύτερο αγγείο θυμάμαι, γιατί έχω κάνει και στο Άγιον Όρος. Έχω πάει στο Άγιον Όρος, δούλεψα στο Άγιον Όρος. Εκεί έχουν μεγάλα σκεύη, τα οποία μαγειρεύουν μέσα στο Άγιον Όρος και φιλοξενούν τους προσκυνητές. Ένα κελί, ας πούμε, ένα μοναστήρι μπορεί να έχει 300 προσκυνητές, 500 προσκυνητές, οι οποίοι εκείνοι πρέπει να φάνε. Μεγάλα αγγεία, να φανταστείτε να είναι 2x2 και να έχει 4 χειρούλια, να μπορούν 4 άτομα να το σηκώνουν. Ένα τεράστιο αγγείο που τέτοια αγγεία εκτός του Αγίου Όρους δεν υπάρχουν, δεν έχω ξαναδεί εγώ. Υπάρχουν διαφορετικοί τύποι γανώματος, διαφορετικές τεχνικές? Σήμερα υπάρχουν 2 διαφορετικές τεχνικές στο γάνομα, η οποία είναι η πρώτη, όταν φυσικά εγώ νιώθω την υποχρέωση να ρωτήσω την νοικοκυρά που μας φέρνει ένα σκεύος, το θέλετε για χρήση ή το θέλετε για διακόσμηση. Οπότε αναλόγως γίνεται και η διαδικασία. Άλλη δουλειά έχει όταν το θέλει για χρήση να μαγειρεύσει και άλλη δουλειά, άλλη διαδικασία θέλει όταν μας λέει ότι το θέλει για διακόσμηση, να το κρεμάσει κάπου και να το διατηρήσει έτσι χωρίς να το βάλει στην κουζίνα της. Οπότε οι διαδικασίες είναι 2. Όπως σας είπα, από τη Ξάνθη ήρθα στο νομό Ευρυτανίας, εδώ στο Καρπενήσι, το οποίο είχα έρθει πριν 10 χρόνια και ήρθα πάλι μετά από 10 χρόνια να τους φτιάξω τα σκεύη, γιατί εδώ στο νομό υπήρχαν μεν χαλκουργοί, όπως το Αγρίνιο και γενικότερα στη Λαμία. Οι ανθρώποι αυτοί όμως, οι χαλκουργοί, επιβιώσανε και δεν ακολούθησε κανένας άλλος στο επάγγελμα αυτό, οπότε αναγκάστηκα εγώ από τη Ξάνθη να έρθω να τους φτιάξω τα σκεύη εδώ στο νομό Ευρυτανίας. Είναι δύσκολο το επάγγελμα, το μάθει κάποιος νεότερος για να το εξασκεί, κύριε Γιάννη? Το επάγγελμα αυτό, όπως λέγανε παλιά, εάν δεν πας σε έναν μάστορα δίπλα να βλέπεις τι κάνει και να μάθεις, δεν μπορείς να το μάθεις. Δηλαδή δεν είναι κάτι που το μαθαίνω. Πρέπει να κάνεις πρακτική σε έναν παλαιότερο μάστορα, οπότε χρόνο με το χρόνο να γίνεις και εσύ τέλειος όπως ο μάστορας, όπως ο Κάλφας, ο πρώτος, ας πούμε, που είναι ο μάστορας. Πώς μπορεί ο κόσμος να υποστηρίξει αυτές τις παραδοσιακές τεχνικές που εξασκείτε εσείς, αυτό το επάγγελμα? Η αλήθεια είναι ότι αντιμετωπίζουμε πολλά προβλήματα σε αυτό το θέμα ακριβώς.
Γιατί υπάρχουν ανθρώποι που στηρίζουν τα παραδοσιακά προϊόντα όπως τα χάλκινα σκεύη, ξέρουν την αξία τους. Υπάρχουν όμως μια μερίδα ανθρώπων από αυτούς που μας βλέπουν και γελάνε, λες και βλέπουν κάτι το παράξενο, ας πούμε, λες και βλέπουν κάτι άλλο. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Γι' αυτό υπάρχουν διάφορες περιπτώσεις. Υπάρχει μια μερίδα ανθρώπων που σέβεται το επάγγελμα αυτό και το θέλει. Υπάρχει όμως και η άλλη μερίδα, λες και τι κοροϊδεύουν αυτή τη δουλειά. Βλέποντας αυτό το πράγμα νομίζουν ότι είναι κάτι σαν τσίρκο ένα πράγμα. Σας στενοχωρεί ή σας πεισμώνει που σας βλέπουν ως πολίτες Β κατηγορίας? Το τι θα πει ο κόσμος δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Εγώ κάνω αυτό που πρέπει, αυτό που νιώθω, προσφέρω αυτό το έργο που δεν υπάρχει άλλος να το προσφέρει. Αυτός όμως που θα έρθει και θα με νομίζει ότι είμαι παρακατιανός επειδή κάνω αυτό το επάγγελμα, κάνει μεγάλο λάθος. Εγώ κάνω δημιουργώ εγώ. Εγώ δίνω ζωή στα παλαιά χάλκινα σκεύη τα οποία τα έχουν πετάξει οι παππούδες τους και οι γιαγιάδες τους. Τα δίνω ζωή. Ποια είναι τα πιο ενδιαφέροντα χάλκινα αντικείμενα που έχετε επισκευάσει? Όντως, από τα χάλκινα σκεύη που μας φέρουν κατά καιρούς οι νοικοκυρές, είτε η νεολαία, κάποια κοριτσάκια που παντρεύτηκαν πέρσι, προπέρσι, νοικοκυρές δηλαδή τωρινές, ας το πούμε έτσι. Βρίσκουν στις αποθήκες τους κάποια αντικείμενα της γιαγιάς, της μαμάς, της προγιαγιάς, τα οποία δεν ξέρουν τι είναι αυτά. Οπότε όταν βλέπουν ένα χαλκουργό στην περιοχή τους, νιώθουν την ανάγκη, τους πιάνει το μεράκι που λέμε και πάνε στην αποθήκη, σκαλίζουν, βρίσκουν τα αντικείμενα αυτά και μας τα φέρνουν. Μας φέρνουν πολλές φορές κάποιες κανάτες χάλκινες με χερούλι, οι οποίες αυτές μπορεί να είναι και 500 χρονών. Οι αρχαίοι τέλος πάντων που πίναν κρασί από τις κούπες, όταν βλέπουμε κάποια τηλεοπτική σειρά, ένα παλαιό έργο με τους ήρωές μας, τέτοια χάλκινα σκεύη μας φέρουν, τα οποία τα διατηρούμε και τους τα παραδίνουμε και τα έχουν στη βιτρίνα τους. Έχετε κάποια ιστορία που σας έχει μείνει αξέχαστη και θέλετε να μας τη διηγηθείτε γύρω από τη δουλειά σας? Είχε έρθει ένας παππούς πριν από κάνα 2 χρόνια, μου έφερε ένα σκεύος να το φτιάξει ο άνθρωπος γιατί το ήθελε και μου λέει «Μάστορα, αυτό το σκεύος είναι του παππού μου». Και εμένα μου ήταν παράξενος. Ο παππούς μπορεί να ήταν 80 χρονών και ο παππούς του πόσο μπορεί να ήτανε. Δηλαδή ένα σκεύος που ακόμα ήθελε να το διατηρήσει επειδή ήταν του παππού του. Αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση που ήθελε ο άνθρωπος αυτός να διατηρήσει ένα κοιμήλιο που είχε από την ιστορία του παππού του, ας πούμε. Ποια είναι η μεγαλύτερη ικανοποίηση που αντλείτε μέσα από τη δουλειά σας? Για μένα προσωπικά, επειδή αγαπώ αυτό που κάνω και μάλιστα πολύ το αγαπώ, και θα πάω σε ένα άλλο θέμα τώρα πριν απαντήσω στην ερώτησή σας. Ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου έλεγε «Όταν κάνεις, αγόρι μου, μία δουλειά πρέπει να την αγαπάς. Εάν δεν αγαπάς αυτό που κάνεις, μην το κάνεις καθόλου. Κάνε κάτι άλλο που θα το αγαπήσεις». Οπότε έρχομαι στην ερώτησή σας. Νιώθω πολύ μεγάλη ικανοποίηση όταν μου φέρνουν ένα σκεύος που είναι για πέταμα και εγώ το δημιουργώ, του δίνω ζωή με λίγα λόγια, και εκεί επάνω αισθάνομαι μεγάλη ικανοποίηση γιατί λέω ότι αυτό είναι κατόρθωμα δικό μου, εγώ το έφτιαξα. Πώς βλέπετε τη διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς μέσω της τεχνικής του γανώματος, κύριε Γιάννη? Η τέχνη αυτή γενικότερα χρόνο με το χρόνο χάνεται και θα χαθεί τελειωτικά. Γι' αυτό όμως η πολιτεία μπορεί να κάνει κάτι, έστω να μάσει χαλκουργούς, τεχνίτες όπως είμαι εγώ, να κάνει κάποια βοήθεια, να δημιουργήσει μια σχολή, ας πούμε, με θελοντές μαθητές, όχι να πάρει οποιονδήποτε, αυτός που θέλει. Εγώ πιστεύω ότι εάν η πολιτεία θελήσει να βοηθήσει σε αυτό το κομμάτι, να
μπορεί να το κάνει. Γιατί ίσως υπάρχουν παιδιά που θέλουν. Δεν το ξέρουμε αυτό. Οπότε όσο υπάρχουν ακόμα χαλκουργοί και τεχνίτες μπορούν να τους μάθουν. Οπότε αυτή η δουλειά, αυτή η τέχνη να μας πάει από γενιά σε γενιά. Γιατί αν δεν μάθουν οι νέοι, οι παλιοί σιγά σιγά φεύγουν. Οπότε αυτή η δουλειά θα τελειώσει. Τελειώνει με λίγα λόγια. Μπορεί το επάγγελμα αυτό να σας αποφέρει οικονομική επιβίωση? Όχι, δεν μπορεί να φέρει οικονομική επιβίωση, γιατί αυτή η δουλειά δεν είναι κάθε μέρα. Μπορεί εγώ σαν χαλκουργός να δουλέψω το μήνα 5 μέρες και τις 25 να κάθομαι. Δεν είναι κάτι, ένα επάγγελμα που μπορεί να το κάνεις επάγγελμα για να επιβιώσεις και να μπορείς να ζήσεις. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Απλά είναι μία τέχνη, όπως σας είπα και προηγουμένως, αυτός που θα τη κάνει πρέπει να τη κάνει επειδή του αρέσει. Τώρα, το οικονομικό πρόβλημα δεν μπορεί να τον ικανοποιήσει στα οικονομικά. Η συνάντησή μας σήμερα με τον κύριο Γιάννη ήταν μια εμπειρία που μας ταξίδεψε στο χρόνο και μας έκανε να εκτιμήσουμε την αξία της παράδοσης. Ο γανωματής δεν είναι απλά ένας τεχνίτης, αλλά ένας φύλακας της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Γιάννη, που αφαιρώσατε χρόνο σήμερα για να μιλήσουμε για ένα επάγγελμα που χάνετε. Και εγώ σας ευχαριστώ και πιο πολύ για την τιμή που μου κάνατε. Μου δώσατε αυτή την προβολή να το δει ο κόσμος και να καταλάβει την αξία του χαλκού και των χαλκουργών γενικότερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς σεβόμαστε και εκτιμούμε τα επαγγέλματα που χάνονται και μαζί με αυτά και χάνεται και ένα κομμάτι της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Ευχαριστούμε θερμά και όλους εσάς που μας παρακολουθήσετε σήμερα. Εάν σας άρεσε και αυτό το βίντεό μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.